Είμαστε στη διάθεσή σας όποτε μας χρειαστείτε για να σας ενημερώσουμε και χαίρομαι πολύ που ξεκινάει μια εκπομπή με ενημέρωση στο ραδιόφωνο Αμίντιο. Έτσι, ο νέος ειδικά πρέπει να βλέπει το καλό του συνόλου, του τόπου του. Σήμερα έχουμε πάνω από 70 αδέσποτα τα οποία έχουν περάσει από το πρόγραμμα, το πω έτσι, του Δήμου και συνεχίζουμε. Κύριε Θοχαρίδη, είμαστε η πιο μορφωμένη γενιά, με τα πιο πολλά πιστοποιημένα χαρτιά, με ένα πτυχίο, πτυχιακά, διδακτορικά, 1 και 2 ξένες γλώσσες, με πληροφορική CDL, και είμαστε στη δυσάρεστη θέση να αποχαιρετούμε ενεργό, δυναμικό κοινό. Να είστε βέβαιοι ότι αυτή η Δημοτική Αρχή δεν έχει πρόβλημα να απευθυνθεί στον λαό, να απολογηθεί για ό,τι έχει κάνει στο διάστημα αυτό των 18 μηνών. Και ό,τι δεν έχει κάνει να το προγραμματίσει για την επόμενη περίοδο. Αυτό το έκτρωμα το οποίο προσπαθεί να περάσει η κυβέρνηση αφορά όλους μας. Είμαστε η κινητήριος δύναμος που θα μπορέσουμε να ανατρέψουμε αυτά τα σχέδιά τους, παιδιά. Θεωρώ ότι έχουν γίνει ως εκ τούτου πάρα πολλά σε αυτόν τον τόπο. Μένουν ακόμη πιο πολλά να γίνουν. Ζητάμε την ενεργό συμμετοχή και συμπαράσταση καλοπροαίρετη όλο το δημοτό μας. Θεωρούμε ότι η παρουσία τους, η διατύπωση των απόψεών τους μέσα από τις λαϊκές συνελεύσεις που κάνουμε συμβάλλει στην από μέρους μας αναγνώριση και αντίληψη των προβλημάτων που τους απασχολούν και στην προσπάθεια για να επιληθούν. Πίστευα ότι θα πρέπει και εγώ, αν θέλω κάτι να αλλάξω προς το καλύτερο, να συμμετάσχω. Δεν είναι αυτός ο σκοπός η ενασχόλησή μου με την πολιτική. Απλώς θέλω και εγώ να συμβάλλω για κάτι καλύτερο στον τόπο μου. Ράδιο Αμίντιο. Μέλημά μας η σωστή ενημέρωση των δημοτών. Κάθε Σάββατο 10 με 11.30.